Νομίζω ότι όλοι κάπως κολλάνε σε εκείνη την ηλικία. Αν διαβάσεις Ζορμπά, είναι η Κατσιμιχαίη στα 12, μετά Παπακοσταντίνου. Μετά έχει μια αλληλουχία τέτοια, νομίζω, για πολύ μεγάλη μερίδα του κόσμου. Κόλλησα με το Ζορμπά στα 18 και άρχισα να διαβάζω έτσι Καζαντζάκη. Και για τις ανάγκες ενός ρεπορτάζ έπρεπε να μιλήσω με τον Πάτροκλο Σταύρου, ο οποίος ήταν ο κληρονόμος της Ελένης Καζαντζάκη, είχε τα συγγραφικά δικαιώματα για τον Καζαντζάκη, οπότε έκανα αυτό το ρεπορτάζ και εκεί μπήκα κανονικά στο σύμπαν, γιατί μου έλεγε πράγματα για τη ζωή του που δεν γνώριζα και μου έλεγε περιστατικά και επεισόδια από τη ζωή του, τα οποία σκέφτηκα ότι επειδή δεν ήταν γνωστά, ότι θα ήταν ωραίο να γίνουν ένα βιβλίο. Αγχώθηκα, γιατί δεν το είχα κάνει ποτέ ξανά. Ήταν ο Σωτήρης ο Χατζάκης, ο οποίος με έπαιρνε τηλέφωνο κάθε βράδυ και μου λέει: γιατί δεν γράφεις, γιατί δεν κάνεις όλο αυτό. Θεώρησα ότι σαν δημοσιογράφος θα μπορούσα να κάνω μια δημοσιογραφική έρευνα και να φέρω στο φως όλα αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν τις 9 μέρες που μένει άταφος ο Καζαντζάκης. Και έτσι μπήκα σε αυτό το καζαντζακικό σύμπαν πολύ βαθιά και ακόμη βρίσκομαι εκεί. Και το βιβλίο είναι? Ο Ανεπιθύμητος νεκρός, από τις εκδόσεις Διόπτρα.